Και στη σύνδεσή μας μέσω Skype να καλησπερίσουμε έναν άνθρωπο που γνωρίζει πολύ καλά τα της περιοχής εδώ και κάμποσα χρόνια, ο κύριος Αθανάσιος Δρούγος, διεθνολόγος και στρατιωτικός αναλυτής. Καλησπέρα κύριε Δρούγο. Ο Αφγανιστάν είναι τεράστια χώρα. Σωστό. Έχει 34 επαρχίες. Άρα και σε κρίσιμα άλλα ημιαστικά, ιαστικά κέντρα δεν έχουμε εικόνα τι κάνουν οι Ταλιμπάν. Αυτή τη στιγμή έχουμε κυρίως Καμπούλ και κυρίως αεροδρόμιο Καμπούλ. Δηλαδή το σημείο εκείνο στο οποίο οι Αμερικανοί, οι Βρετανοί, οι Νορβηγοί και οι Τούρκοι έχουν στρατιωτική παρουσία. Μου λένε πριν από περίπου δύο ώρες ότι κάπου 22.000 συνολικά έχουν πάρει οι Αμερικανοί με τα αεροπλάνα, όχι μόνο Αμερικανούς, αλλά και πρωτίστως Αφγανούς που θέλουν να φύγουν γιατί συνεργάστηκαν μαζί τους, και βέβαια και κάποιες άλλες χώρες οι οποίες δεν είχαν τις δυνατότητες έξω από το Αφγανιστάν. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και πολλοί Αφγανοί στη διασπορά, ενώ στην Τουρκία, στο Πακιστάν, ενώ ακόμα και στις ΗΠΑ, στη Γερμανία, όλα αυτά τα χρόνια έχουν συγγενείς, και αυτοί οι συγγενείς τώρα στο Αφγανιστάν θέλουν να φύγουν να πάνε στην Ευρώπη ή στην Αμερική, στον Καναδά ή στην Αυστραλία. Αλλά θέλω να καταλήξω αυτό που είναι αυτό που κάποια άλλα σημεία να δείξω πολύ σημαντικά και με το προσφυγικό. Το εξής θέλω να πω, Βαγγέλη, ότι οι Ταλιμπάν μπορεί να μην έχουν άλλου είδους όπλα, αλλά τώρα βρεθήκαν και με κάποια όπλα. Αμερικανικά. Τα πήραν από τον διαλυμένο, κατά τρόπο περίεργο και προβληματικό, θα λέει κανείς, Αφγανικό Εθνικό Στρατό και την Αφγανική Αστυνομία. Οι οποίοι είχαν όλοι αυτοί όπλα με τους Αμερικανούς. Τώρα πληροφορήθηκα, δεν το ήξερα, ότι το βράδυ που έγινε η κατάληψη της Καμπούλ, Αμερικανοί και κάποιοι άλλοι μισθοφόροι πέρασαν πολλά όπλα στο Ουσμπεκιστάν για να μην πέσουν στα χέρια των Ταλιμπάν. Αυτό όμως αφορά κάποια ελικόπτερα, όσα προλάβαν, κάποια αεροσκάφη, κάποια σχετικά μεγάλα όπλα και πιο επικίνδυνα. Αλλά μου είπαν ότι είναι δεκάδες χιλιάδες τα όπλα, τα ελαφρά, τα μικρότερα, τα αυτόματα, τα ημιαυτόματα, ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς, τα οποία έχουν πέσει στα χέρια των Ταλιμπάν. Αυτά που θα πάνε μετά. Ναι. Γι' αυτό βάζουμε έναν άλλο προβληματισμό πέραν του προσφυγικού. Πού θα καταλήξουν τα τόσες χιλιάδες όπλα τα οποία βρίσκονται πλέον στο ταλιμπανικό οπλοστάσιο. Μπορεί να μην τα κρατήσουν και αρχίσουν να τα δίνουν από μαφιόζικες ομάδες μέχρι τρομοκρατικές. Επίσης, τώρα που μιλάμε, είναι η τέταρτη μέρα των συζητήσεων στην Καμπούλ για να γίνει αυτό που ονομάζουν τουλάχιστον οι Αμερικανοί inclusive government, δηλαδή να γίνει μια κυβέρνηση που να μην είναι μόνο Ταλιμπάν, ναι, αλλά να είναι και κάποιοι άλλοι ευρύτερη αποδοχή. Οι οποίοι, ας πούμε, δεν ήταν βέβαιος, ήταν έντρομοι τους Αμερικανούς κάποιοι από αυτούς, αλλά τα γυρίσαν περί το τέλος και έχουν καλές επαφές και από εδώ και από εκεί. Ανάμεσα σε αυτούς είναι ο πρώην πρόεδρος Χαμίτ Καρζάι, είναι ο πρώην πρέσβης στο Αφγανιστάν στην Τουρκία, ο Ραμπανί, ο οποίος είναι προσωπικός φίλος του Ερντογάν, γι' αυτό και οι Τούρκοι χώνονται σε αυτά. Και βέβαια υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα, όπως ξέρεις και το συζητάτε και το παρουσιάσατε και στο ρεπορτάζ βεβαίως πολύ σωστά, το θέμα τι θα γίνει με τις ροές. Ακριβώς. Για μένα υπάρχουν τρία θέματα, Βαγγέλη. Το ένα είναι πώς θα είναι η κατάσταση στο Αφγανιστάν στους επόμενους τρεις μήνες. Mm-hmm. Βάζω τρεις μήνες για να δώσω έναν αέρα, γιατί η κατάσταση είναι συγκεκριμένη, έκρηθμη, προβληματική και κανείς δεν μπορεί να κάνει σοβαρές και υπεύθυνες εκτιμήσεις. Και εγώ, όπως ξέρεις, έκανα δύο φορές τη ζωή μου στο Αφγανιστάν, και το 2004 και το 2007. Μάλιστα, το 2007 ήμουν και 10 μέρες, γιατί στην Αμερικανική Βάση του Μπαγκράμ είχα δώσει και διαλέξει Αμερικανούς. Και από τότε έβλεπα πολλά προβλήματα. Ένα. Και 14 χρόνια μετά τα προβλήματα πολλαπλασιαστήκαν. Το άλλο είναι τι θα γίνει στα σύνορα Ιράν-Αφγανιστάν. Εκεί είναι 920-930 χιλιόμετρα. Δεν υπάρχει καλύτερη κάλυψη από τους Ιρανούς και πολλά εκατομμύρια έχουν καταφύγει στο παρελθόν. Αφγανοί εννοώ, στο Ιράν. Αν περάσουν στο Ιράν, τα πράγματα μετά γίνονται επικίνδυνα για την Τουρκία. Διότι τα ιρανοτουρκικά σύνορα, όσο και αν έχει κάνει μια καλή βελτίωση, μιλώ πέραν τη συζητήσεως Μητσοτάκη-Ερντογάν, ο ΑΚΑΡΤ το τελευταίο διάστημα, επειδή έβλεπε την κατάσταση, όλα τα σύνορα Αφγανιστάν, συγγνώμη, τα σύνορα Ιράν-Τουρκίας ήταν. Άρα αντιλαμβάνεσαι ότι έχουν κάνει στα 540 χιλιόμετρα κάπου 160 τα έχουν οχυρώσει καλά, τα έχουν τσιμεντοποιήσει, αλλά υπάρχουν μέχρι τα 540 υπάρχουν σημεία στα οποία. Σίγουρα. Ναι, είναι και ορεινή ζώνη υπόψη. Αν περάσουμε στην Τουρκία, τότε γίνεται μεγάλο πρόβλημα για μας. Διότι αυτή τη στιγμή, χθες έβλεπα τον Ερντογάν, μετά την προσευχή της Παρασκευής των μουσουλμάνων, είπε ότι φταίει ο Κιλιστάρογλου και η αντιπολίτευση, οι οποίοι, ας πούμε, παραποιούν τα νούμερα. Αλλά είπε ο ίδιος ο Ερντογάν ότι είναι κάπου 300.000. Τώρα, το τι λέει η αντιπολίτευση στην Τουρκία δεν με πολύ ενδιαφέρει, γιατί αυτή τη στιγμή έχει πολιτικούς λόγους. Αν είναι 300.000 που είναι τόσα χρόνια εκεί, αν προσταθούν κι άλλοι, μετά η Τουρκία έχει σοβαρό πρόβλημα. Γιατί, όπως ξέρετε, και εν συνεχεία μετά κατ' επέκταση και εμείς έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Μετά πάει σε εμάς το θέμα, είτε στα θαλάσσια όρια που έχουμε, είτε στα θέματα του Εύρου. Αν περάσουμε μέσα στο Ιράν, τότε τα πράγματα δυσκολεύουν πάρα πολύ, γιατί έχουμε μεγαλύτερη εμπιστοσύνη αυτή τη φορά στους Τούρκους, στα τουρκο-ιρανικά σύνορα, από ό,τι αυτή τη στιγμή στα ιρανο-αφγανικά σύνορα. Άρα αντιλαμβάνεσαι ότι ας προβληματιζόμαστε, αλλά βάζω και κάτι άλλο το οποίο έμαθα σήμερα, ότι στο Συμβούλιο των Ταλιμπάν συμμετέχουν και δύο υπαρχηγοί, στο παρελθόν υπαρχηγοί, της Αλ-Κάιντα. Ένας από αυτούς μάλιστα ήταν επιχειρησιακός εκτελεστής του Οσάμα Μπιν Λάντεν.
Αυτά τα άτομα, όπως είναι ο Χακάνι, για παράδειγμα, ιδιαίτερα ο Σαλουχεντίν Χακάνι, επειδή τα έχω ζήσει αυτά και στο εξωτερικό έξω, είναι μια περίπτωση ανθρώπου που είναι επικίνδυνο. Αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να συμμετάσχει στην κυβέρνηση, τότε αυτοί οι άνθρωποι έχουν σχέση με τρομοκρατία. Άρα να δούμε, Βαγγέλη, τι θα κάνουν οι Ταλιμπάν, αν θα κάνουν πιο διευρυμένη κυβέρνηση για να κρατήσουν μια οριακή επικοινωνία με τον έξω κόσμο, αλλά η ανησυχία και στο ΝΑΤΟ και στον ΟΗΕ κτλ. Βλέπω ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ κρίσιμα. Και ιδιαίτερα κινδυνεύουν τα μικρά κορίτσια, προφανώς οι γυναίκες δεν το συζητώ. Αυτό το βλέπουμε. Άνθρωποι οι οποίοι συνεργάστηκαν και δεν θα μπορέσουν να φύγουν. Άνθρωποι που έχουν συγγενείς, παραδείγματος χάρη, λίγος κόσμος ξέρει ότι οι Αφγανοί έχουν πολύ δυνατούς συγγενείς και αρκετά εύπορους στη Γερμανία. Κύριε Δρόγο, στρατηγοί παλιοί που πολεμήσαν τους κομμουνιστές και τους Σοβιετικούς κτλ. Τους έχω συναντήσει και έχω δει αυτή ότι είναι σε άλλο μήκος κύματος. Τι θα κάνουν αυτοί τώρα, θα καλέσουν Αφγανούς να έρθουν στην Ευρώπη, πώς θα έρθουν αυτοί, θα έχουμε, γίνουν επιπλέον. Έχουμε μακρύ δρόμο μπροστά μας, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Πάρα πολύ μακρύ δρόμο και προσοχή τρία πράγματα. Προσφυγικό, δεύτερον, πού θα καταλήξουν τα όπλα τα οποία. Δεν λέω τώρα τα ελικόπτερα και τα αυτά, πού θα τα χειριστούν οι Ταλιμπάν. Πού θα καταλήξουν τα όπλα. Τα ελαφρά και πολλά άλλα δεκάδες χιλιάδες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή εγκαταλειμμένα και πέσαν στα χέρια των Ταλιμπάν και τα έχουν σαν πολιτικά λάφυρα και τα έχουν σαν προπαγάνδα. Και το τρίτο είναι αν στελέχη της Αλ-Κάιντα θα εξακολουθήσουν να είναι στο Αφγανιστάν για να δημιουργήσουν προβλήματα και να έχουν ευρύτερες αποσταθεροποίησεις. Άρα η κατάσταση είναι κρίσιμη. Κύριε Δρούγο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Καλή συνέχεια στο Καλό βράδυ.